Λοιπόν, στη Μακρινίτσα φύγαμε. Ραδιοφωνικά έστω, τώρα θα πάμε στη Τζαγκαράδα. Γιατί εκεί πια τι έχουμε τη μεγάλη απόδραση, αγαπητοί φίλοι. Στην περιοχή της Τζαγκαράδας λοιπόν, στο πανέμορφο Πήλιο, θα διεξαχθεί από την Τετάρτη 5 Ιουνίου, την μεθεπόμενη Τετάρτη 5 Ιουνίου μέχρι και την Κυριακή 9 Ιουνίου, το πρώτο φεστιβάλ ορειβατικού και θαλάσσιου αθλητισμού Τζαγκαράδας, που διοργανώνει ο τοπικός, τουριστικός και αναπτυξιακός σύλλογος. Εδώ στο στούντιο της Αραβόλου λοιπόν σήμερα φιλοξενούμε τον πρόεδρο του συλλόγου, του τοπικού τουριστικού και αναπτυξιακού συλλόγου, τον κύριο Κωνσταντίνο Νοτάρ. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πολύ. Τον κύριο Νικόλα Μέλη, που είναι ο συντονιστής του φεστιβάλ. Και την αγαπημένη φίλη Λένα Στεριοπούλου, που είναι υπεύθυνη του γραφείου τύπου και εμπλέκεται γενικά η Λένα σε όλα αυτά. Καλώς ορίσατε, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε εδώ. Εμείς ευχαριστούμε. Να μας πείτε πώς θα γίνει αυτή η μεγάλη απόδραση που έχετε διοργανώσει για πρώτη φορά. Έτσι δεν είναι? Μιλάμε για το πρώτο φεστιβάλ ορειβατικού και θαλάσσιου αθλητισμού Τζαγκαράδας. Είχαμε δει κάτι με ανεμόπτερα, κάτι ωραίες εκδηλώσεις έτσι τους προηγούμενους μήνες. Σε παρακολουθούμε και ήμασταν σίγουροι ότι κάτι ετοιμάζετε εσείς εκεί. Ποιος θα μιλήσει πρώτος? Να μιλήσει ο πρόεδρος, ο κύριος Νοτάρ? Καταρχήν να σας ευχαριστήσω και να ευχαριστήσω την Αραβόλου που μας φιλοξενεί και μας συμπαραστέγεται. Είμαστε και χορηγοί προβολής, σας ετοιμάζουμε και πολύ ωραία πράγματα. Ναι. Καλύτερα στο ενημερωτικό κομμάτι αυτό να σας ενημερώσει, μια που ο χρόνος μας είναι λίγος, ο κύριος Μέλης, η κυρία Στεριοπούλου. Θα έχουμε την ευκαιρία για πολλές συνεντεύξεις άλλωστε. Εσείς είστε ο πρόεδρος του συλλόγου, απλά να θυμίσουμε πότε ιδρύθηκε. Πέρσι. Έχουμε ένα χρόνο ζωής και είναι από τα κυριότερα και σημαντικότερα γεγονότα ναι, που βάλαμε μπρος για τον τόπο μας και γενικά για την πανέμορφη Τζαγκαράδα. Με σκοπό βέβαια πολλαπλό φαντάζομαι, έτσι. Ακριβώς, ναι. Την ανάδειξη της περιοχής, το ζωντάνεμα. Ναι. Και για τους κατοίκους. Την ανάγκη που είχαμε εμείς ως Τζαγκαράδα να δείξουμε στον κόσμο, στους επισκέπτες μας, ότι η Τζαγκαράδα προσφέρεται, και όχι μόνο η Τζαγκαράδα και όλο το Πήλιο, προσφέρεται και για δραστηριότητες βουνού και για δραστηριότητες θάλασσας. Και έτσι, ενώ γινόταν μεμονωμένα, ας πούμε, είτε καγιάκ, είτε καταβάσεις φαραγγιών, είτε ποδηλασία. Γιατί κάνατε τέτοια, θυμάμαι. Προσπαθήσαμε, κάναμε ένα πολύ μεγάλο αγώνα, γι' αυτό θα στα πει καλύτερα και ο Νικόλας, για να μαζέψουμε όλους τους εκπαιδευτές μαζί και να κάνουμε αυτό το φεστιβάλ. Μάλιστα, που αυτό το φεστιβάλ έχει αποδοχή από μια μεγάλη γκάμα, φαντάζομαι, ηλικιών, έτσι δεν είναι? Ευρεία πρέπει να είναι η γκάμα των ηλικιών, δηλαδή συμμετέχουν νέοι, συμμετέχουν λίγο μεγαλύτεροι, γιατί και οι νέοι, και πρέπει να το πούμε αυτό και το συζητούσαμε, δεν είναι μόνο για τα μπαράκια και τη θάλασσα. Οι επισκέπτες της όμορφης, της πανέμορφης περιοχής μας εδώ είναι και για να έχουν, να αξιοποιήσουν τον ελεύθερο χρόνο τους, να τον εκμεταλλευτούν δημιουργικά, έτσι, με αθλητισμό, γιατί όχι. Σας ακούμε, κύριε Μέλη. Εσείς έχετε αναλάβει όλο αυτό το βάρος της διοργάνωσης. Το βάρος, εντάξει, όχι όλες τις διοργάνωσεις. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται από έναν άνθρωπο μόνο. Υπάρχει μια ομάδα από πίσω πολύ καλά δομημένη. Το συντονισμό έχω αναλάβει. Η αλήθεια είναι ότι όλο το Πήλιο και ειδικότερα το Ανατολικό Πήλιο προσφέρεται, είναι ιδανικός τόπος για ένα πλήθος τέτοιων δραστηριοτήτων. Εκτιμούμε ότι είναι από τα ελάχιστα μέρη στην Ελλάδα που υπάρχει δυνατότητα για τόσες πολλές δραστηριότητες. Και να συνδυάσει μοναδικά και το βουνό και το τη θάλασσα. Τη θάλασσα, η μορφολογία της περιοχής είναι τέτοια, με τα φαράγγια της, με αναρχητικά πεδία, τα καλντερίνια και οι δασικοί δρόμοι για πεζοπορίες και για ποδηλασία βουνού. Είναι ένας παράδεισος πραγματικά. Ήταν ένας τομέας στον οποίο είχαμε αρχίσει να το σκεφτόμαστε σοβαρά, να το αναδείξουμε. Παράλληλα υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι τρέχουν τέτοιες δραστηριότητες στην περιοχή μας. Προσπαθήσαμε να τους μαζέψουμε σιγά σιγά και να συνδιαμορφώσουμε ουσιαστικά αυτό το φεστιβάλ που είναι πραγματικά μια συλλογική δουλειά από πολύ κόσμο και από το σύλλογο. Όλοι οι επαγγελματίες έχουν στηρίξει τα μέλη που
που ανήκουν στο σύλλογο και οι εκπαιδευτές, οι οποίοι κορυφαίοι εκπαιδευτές έχουν δώσει την ψυχή τους στον αθλητισμό. Πραγματικά είναι ο Νίκος ο Μαγκίτσης, ο Σούλης ο Αποκρεμιώτης στα φαράγγια, είναι ο Αλέξανδρος ο Πετρούτσος που έχει αναλάβει την ποδηλασία, ο Μίλτος ο Ριγόπουλος στην τοξοβολία, ο Θάνος ο Νικάκης με τον Κίμωνα τον Παπαδημητρίου έχουν αναλάβει το θαλάσσιο κανό, είναι ο Χρήστος ο Ζούμπος στις υποβρύχιες καταδύσεις, ο Τζόρις ο Ριγάκης είναι στην Ιππασία στις βόλτες με τα άλογα. Θα υπάρχει επίσης 11 αθλήματα περιπέτειας, είναι όλα αυτά? Ναι, συνολικά είναι 11 αθλήματα, οι 9 δραστηριότητες που αφορούν βουνό και θάλασσα. Τα 9 από αυτά πραγματοποιούνται καθημερινά παράλληλα στο τριήμερο από Πέμπτη μέχρι και το Σάββατο. Για την Κυριακή έχουμε κρατήσει τον αγώνα νομάλου δρόμου που θα γίνει το πρωί, και με τον τερματισμό του θα υπάρχει και η λήξη του φεστιβάλ που θα γίνει κάποιο πάρτι. Έναρξη έχουμε την Τετάρτη το βράδυ, όπου θα υπάρχει θα γίνει κάποιο πάρτι. Υπάρχουν και άλλες εκδηλώσεις παράλληλες, βλέπω σεμινάρια, προβολές ταινιών, συνευλίες και πάρτι εκ των όνων. Τα βραδάκια έχουμε οργανώσει να γίνονται σεμινάρια και κάποιες προβολές ταινιών, οι οποίες είναι θεματικές, έχουν σχέση με το αντικείμενο. Ποια είναι τα μηνύματα που πήρατε από τους κατοίκους καταρχήν στην περιοχή? Πώς το είδαν όλο αυτό? Πάρα πολύ θετικά. Γιατί και οι ίδιοι, δηλαδή αν μιλήσουμε για ξενοδόχους και γενικά επιχειρηματίες που κινούνται στον χώρο του τουρισμού όλα αυτά τα χρόνια, είχαν μεγάλη ανάγκη να εξυπηρετούν τους επισκέπτες, να τους προσφέρουν διεξόδους, βρε παιδιά, έτσι. Ο τουρισμός δεν είναι μόνο το φαγητό και ο ύπνος, είναι και άλλα πράγματα. Και έτσι αυτό τώρα τους έδωσε πολύ μεγάλη χαρά και ελπίδα ότι μπορούμε στον τόπο μας να κάνουμε πράγματα, να δώσουμε, να δώσουμε τη δύναμή μας και την ενέργειά μας σε δραστηριότητες εναλλακτικές και διεξόδους βεβαίως σε όλους τους τουρίστες. Εξάλλου οι ξένοι τρελαίνονται. Έχουν μια ιστορία, έτσι δεν είναι, κύριε Μέλη? Εσείς θα το ξέρετε αυτό. Πραγματικά, δηλαδή όσα χρόνια ζω κι εγώ απάνω, αυτό που βλέπει συνέχεια και ειδικά τέτοια εποχή τώρα, ξένους οι οποίοι είναι συνέχεια στην πεζοπορία, φεύγουν από Μιλιές, έρχονται μέχρι να Μούχαρη. Τώρα βλέπουμε συνέχεια ποδηλάτες οι οποίοι ανεβαίνουν. Κάποιοι μάλιστα, εχθές ένα ζευγάρι είχε ξεκινήσει από Αθήνα, πέρασε Εύβοια, ανεβήκανε Πήλιο, συνεχίζουν για μετέωρα. Υπάρχει ενεργοποίηση, υπάρχει κόσμος που τον ενδιαφέρει. Οπότε αυτά πρέπει να τα δίνουμε εντός εισαγωγικών και στους επισκέπτες μας και στον τουρισμό, δηλαδή στους τουρίστες που έρχονται, και όχι μόνο στη διάρκεια ενός φεστιβάλ. Είναι κάτι το οποίο έτσι δεν είναι? Αυτό ήθελα να πω τώρα. Αυτό είναι η πρώτη γνωριμία, ότι ναι, εμείς διαθέτουμε όλα αυτά, μπορούμε να σας δώσουμε όλες αυτές τις διεξόδους. Και μετά τι? Μετά εμείς αυτό που οργανώνουμε και σαν σύλλογος και μέσα από τις επιχειρήσεις μας και όλα τα μέλη είναι να υπάρχει ένας σχεδιασμός για όλο το χρόνο, που να μπορούν όποιος θέλει, δεν είναι δηλαδή μόνο οι μέρες του φεστιβάλ, αλλά είναι δραστηριότητες οι οποίες όλο το χρόνο όποιος έρθει μπορούν να συμμετέχουν και να ασχοληθούν, γιατί υπάρχει και χειμερινός τουρισμός. Τα γιάκια θα υπάρχουν στην παραλία του Μολοβοτάμου καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού. Επίσης θα μπορούν να κάνουν καταβάσεις φαραγγιών με τον Σούλη τον Αποκρεμιώτη, ποδηλασία βουνού με τον Αλέξανδρο τον Πετρούτσο. Και τα άλογα θα υπάρχουν. Θα υπάρχει επίσης οργανωμένη δυνατότητα πεζοπορίας με επισκέψεις σε εξοκλήσια και σε διάφορες εκκλησίες επίσης της Τσαγκαράδας που έχουν μεγάλη ιστορική σημασία. Όσον αφορά την πεζοπορία, έχουμε οργανώσει μια πεζοπορική διαδρομή, η οποία ουσιαστικά καλύπτει το σύνολο της Τσαγκαράδας, μια κυκλική διαδρομή μέσα από τα πανέμορφα καλτερίμια της Τσαγκαράδας. Και με αφορμή αυτό μάλιστα να φέρουμε ότι προχθές ολοκληρώθηκε η διάνοιξη ενός τμήματος των καλτεριμιών που συνδέει την πλατεία της Αγίας Κυριακής με το εκκλησάκι του Αγίου Γιώργη. Ένα καλτερίμι το οποίο ήταν χαμένο για πάνω από 1,5 δεκαετία. Και πόσο γνωρίζω δεν είναι εύκολος τρόπος. Το βρήκαμε, καθαρίστηκε
και ουσιαστικά καταφέρουμε να ξανακλειδώσει πάλι η συνοικία της Αγίας Κυριακής σε όλη αυτή την κυκλική πανέμορφη διαδρομή που ενώνει όλες τις συνοικίες της Τσαγκαράδας μέσω του δικτύου Καλντεριμιών. Μεγάλο ρόλο πάνω σε αυτό παίζουν και οι εθελοντές μας βέβαια. Βέβαια, πάντα παιδιά, πάντα. Το Καλντερίμι ήταν ρόλο, πρέπει να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές μας. Ο Χρήστος Διανέλος, ο Δημήτρης ο Πολύμερος και να σηματοδοτηθεί προφανώς έτσι για να ξέρουν τη διαδρομή. Ναι, οι βοηθήσανε και με τη στήριξη του Δήμου, αυτό πρέπει να το πούμε και σε αυτό το κομμάτι. Μα και το φεστιβάλ έτσι κι αλλιώς διοργανώνεται με τη στήριξη του Δήμου. Και μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ ο Δήμος Αγοράς Μουρησίου, πραγματικά. Η Περιφέρεια Θεσσαλίας, το Επιμελητήριο Μαγνησίας, οι ξενοδόχοι, η Ένωση Ξενοδόχων, η Ένωση Εστίασης και Διασκέδασης Μαγνησίας. Συμμετέχει η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης και το Εθελοντικό Σώμα Ειρήνων Αναδασωτών στον τομέα της ασφάλειας. Έχουμε την τύχη να έχουμε τις δύο μεγαλύτερες οργανώσεις, εθελοντικές οργανώσεις Ελλάδας αυτή τη στιγμή, η ΕΟΔ γνωστόν στον τομέα το διασωστικό κομμάτι, έχουν αναλάβει όλο τον τομέα της ασφάλειας του φεστιβάλ με 3 σημεία πρώτων βοηθειών, όπου θα βρίσκονται στα 2 πεδία, δηλαδή στο Μιλοπόταμο και στη Φακίστρα, και ένα στο κέντρο πληροφοριών που θα βρίσκεται στο κέντρο του χωριού. Σε αυτό το κομμάτι υπάρχει και στήριξη με ασθενοφόρο κάλυψη από το Κέντρο Φυσικής Αποκατάστασης Κένταυρος, που θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε πάρα πολύ επίσης. Αντίστοιχα το Εθελοντικό Σώμα Ελλήνων Πυροσβεστών και Αναδασωτών καλύπτει όλο το κομμάτι που έχει να κάνει με την πυροπροστασία. Μάλιστα. 5ήμερη περιπέτεια. Μας καλείται λοιπόν σε μια 5ήμερη περιπέτεια να συμμετάσχουμε. Και βέβαια δεν είναι μόνο τα extreme sport, έτσι δεν είναι. Είναι και πιο. Εγώ ψάχνω, ας πούμε, τώρα να μιλάμε, να βρω τι θα μπορούσα εγώ να κάνω. Με βλέπω κάπου εκεί στην αναρρίχηση φυσικού πεδίου, έτσι κύριε Μέλη, δεν είναι τόσο. Έχουμε προσπαθήσει να δώσουμε ένα χαρακτήρα αθλητικών διακοπών. Σε όλες τις δραστηριότητες, σε όλες τις δραστηριότητες μπορούν να συμμετάσχουν αρχάροι και παιδιά. Εκτός από την κατάβαση φαραγγιών που υπάρχει ένα όριο ηλικίας, αλλά σε όλα όλες έχουν διαμορφωθεί έτσι δραστηριότητες ώστε να μπορούν να συμμετάσχουν αρχάροι, και σε όσες έχουμε τη δυνατότητα έχουμε δημιουργήσει και αυξημένα επίπεδα δυσκολίας για ανθρώπους οι οποίοι έχουν σχέση με τα αθλήματα και θέλουν και εκείνοι να παρευρεθούν και να βρουν μια διέξοδο. Να ενημερώσω τους ακροατές μας ότι έχουμε κάνει ειδικές τιμές στα ξενοδοχεία μας και στους ξενώνες μας. Πολύ καλά κάνεις και το λες αυτό, ναι. Και επίσης όλα τα εστιατόρια και τα καφέ μπαρ έχουμε κάνει έκπτωση 10%. Επίσης και οι εκπαιδευτές μας, όλοι οι συνεργάτες μας, έχουν κάνει και αυτοί ειδικές τιμές. Θα υπάρχουν έντυπα με τα προγράμματα των δραστηριοτήτων και με τις τιμές αντίστοιχα, και τα ωράρια και τα λοιπά, και το χρόνο διάρκειας της κάθε δραστηριότητας, τα οποία θα μοιράζουμε εμείς από το τουριστικό γραφείο της Τσαγκαράδας, και εκεί θα δλούνται όλες τις πληροφορίες για το κοινό, για τους επισκέπτες. Μάλιστα. Θα επανέλθουμε φυσικά στο θέμα, έτσι. Τώρα είπαμε έτσι να δώσουμε περίπου μια εικόνα στους ακροατές, γιατί θα έχουμε και άλλα νέα, θα επανέλθουμε. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα εδώ, έτσι, για να δώσουμε μια πρώτη εικόνα. Ναι, κύριε Μελή. Ήθελα κλείνοντας 2 πράγματα να πω, ότι πραγματικά ευχαριστούμε και τους εκπαιδευτές για τις τιμές που έχουν δώσει πραγματικά, οι οποίες κάποιες φτάνουν μέχρι και 50-60% κάτω από το πραγματικό κόστος. Και να πούμε ότι οποιασδήποτε πληροφορίες θέλει να αντλήσει οποιοσδήποτε για το φεστιβάλ, μπορεί στην ιστοσελίδα που έχει δημιουργήσει ο Σύλλογος, το οποίο είναι τα www.tsangarada.com, όπου υπάρχει ειδική καταχώρηση για το φεστιβάλ, που εκεί μπορεί να βρει τις προσφορές, το αναλυτικό πρόγραμμα, οποιασδήποτε πληροφορίες θελήσει, και τα τηλέφωνα της γραμματείας. Μέσα από το διαδίκτυο, λοιπόν. Μάλιστα. Κύριε Κωνσταντίνο Νοτάρ, κύριε Νικόλα Μέλη, αγαπημένη φίλη Λένα Σταριοπούλου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα εδώ και δώσαμε έτσι αυτή την πρώτη εικόνα της μεγάλης απόδρασης που ετοιμάζεται από την Τετάρτη 5 Ιουνίου μέχρι την Κυριακή 9 Ιουνίου. Μιλάμε για το πρώτο φεστιβάλ ορειβατικού και θαλάσσιου αθλητισμού Τσαγκαράδας που διοργανώνει ο τοπικός τουριστικός και αναπτυξιακός σύλλογος, αγαπητοί ακροατές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Καλώς μας.